Κλείνω μικρόφωνα σε όλους, γιατί θα ξεκινήσουμε. Καλησπέρα, Μαριέ. Λοιπόν, απόψε έχουμε τη χαρά να μας δώσει ένα υπέροχο μάθημα για το τι είναι το MLM και το διαδικτυακό marketing. Εγώ πάντα έχω την τάση να το λέω διαδικτυακό, γιατί εμείς δουλεύουμε και τα δύο και μέσα από το διαδίκτυο ασχολούμαστε με τα σεμινάρια μας και μέσα από το διαδίκτυο χτίζουμε το δίκτυό μας. Άρα δουλεύουμε και τα δύο. Και απόψε έχουμε τη χαρά και την ομορφιά να ακούσουμε το Λάκη τον Αργυρού να μας εξηγεί και να μας αναλύει τι είναι το διαδικτυακό marketing και πώς πρέπει να δουλεύουμε. Λάκη, το μικρόφωνο σε σένα, κλείνω εγώ το δικό μου. Ανοίγεις. Καλησπέρα σε όλους. Να κάνουμε το σαφή διαχωρισμό. Καταλαβαίνω τον προκόπη που το σκέφτεται. Το δικτυακό marketing είναι το MLM. Το διαδικτυακό marketing είναι η χρήση του διαδικτύου για προώθηση προϊόντων ή υπηρεσιών. Αυτό που κάνουμε εμείς είναι ένας συνδυασμός των δύο. Είναι διαδικτυακό marketing χρησιμοποιώντας το δικτυακό τρόπο προώθησης. Θα μοιραστώ μαζί σας την οθόνη μου και μέσα από κάποιες διαφάνειες που ετοίμασα θα δούμε περισσότερες λεπτομέρειες για ποιο πράγμα μιλάμε. Ένα λεπτάκι μόνο. Αυτό γιατί για κάποιο λόγο δεν το βρίσκω. Και τώρα το δούλευα. Δώστε μου ακόμα ένα λεπτάκι. Να το εδώ. Εντάξει. Θέλω να επαναλάβω και κάτι που είπα στην προηγούμενη μας συνάντηση, ότι όποιος θέλει να υποβάλει ερώτηση ή απορία, συστήνω δύο τρόπους για να μην διακόπτουμε τη ροή. Ο ένας τρόπος είναι να πάρει σημείωση και να μας την πει στο τέλος του σεμιναρίου και ο άλλος τρόπος είναι να στείλει στο chat και να το δω και να το απαντήσω. Την οθόνη μου τη βλέπετε? Κομπή, ναι. Το δικτυακό marketing λοιπόν δεν είναι επάγγελμα, είναι τρόπος ζωής. Όποιος μάθει να δικτυώνεται, το κάνει με μεράκι και κέφι και ανεξάρτητα αν στην αρχή κάποια αποτελέσματα δεν είναι και τόσο ευχάριστα, θα συνεχίσει να το κάνει, γιατί για κάποιους είναι όπως το οξυγόνο που αναπνέει. Αν έχεις λοιπόν αποφασίσει να κάνεις κάτι, κάνε το καλά. Θα είναι πάρα πολύ χρήσιμο ένα σεμινάριο σε οποιοδήποτε σεμινάριο το παρακολουθούμε. Γιατί οι σημειώσεις μας θα είναι η επαναφορά μας μετά για να θυμηθούμε πράγματα που ίσως μας διαφύγουν μετά το τέλος του σεμιναρίου. Μετά από έναν οποιοδήποτε σεμινάριο, θα θυμόμαστε μετά από 24 ώρες το 3% από όσα ακούσαμε. Γι' αυτό καλύτερα παίρνουμε σημειώσεις για να τα επαναφέρουμε στη μνήμη μας. Τι είναι η γνώση? Η γνώση είναι το περιουσιακό μας στοιχείο που δεν μπορεί κανείς να μας αφαιρέσει. Είναι κάτι που είναι απόλυτα δικό μας και δεν έχει σχέση με αυτό που κάνουμε, αλλά με αυτό που είμαστε. Άρα επενδύουμε στη γνώση. Να δούμε κάποιες ορολογίες που αφορούν το ψηνό μας θέμα. Τι είναι δίκτυο?
Είναι μια ομάδα ανθρώπων ή οργανισμών που είναι συνδεδεμένοι στενά μεταξύ τους και που συνεργάζονται με κοινό όφελος. Τι είναι marketing? Είναι η δραστηριότητα που ένας οργανισμός, ίδρυμα ή άτομο επεξεργάζεται για τη δημιουργία, την επικοινωνία, την παροχή και την ανταλλαγή προσφορών αξίας με τους πελάτες, τους συνεργάτες και την κοινωνία γενικότερα. Και τι είναι δικτυακό marketing? Είναι μια στρατηγική διακίνησης προϊόντων και υπηρεσιών, κατά την οποία οι πολιτές αμείβονται όχι μόνο για τις πωλήσεις που δημιουργούν προσωπικά, αλλά και για τις πωλήσεις άλλων πολιτών που ήδη συνέστησαν για συνεργασία με την εταιρεία. Αυτή η ομάδα πολιτών αναφέρεται ως δίκτυο και μπορεί να προσφέρει πολλαπλά επίπεδα αμοιβών και αποδοχών. Ας δούμε κάποιες απόψεις ανθρώπων καταξιωμένων ο καθένας στον χώρο του. Ο Ρόμπερτ Κιγιοσάκη είναι ένας πολύ γνωστός συγγραφέας, πολυεκατομμυριούχος στην Αμερική, που είπε ότι οι πιο πλούσιοι άνθρωποι στον κόσμο ψάχνουν να κάνουν δίκτυα, όλοι οι υπόλοιποι ψάχνουν για δουλειά. Και ο Jim Rohn, ένας επίσης πάρα πολύ γνωστός συγγραφέας και λέκτορας σεμιναρίων προσωπικής ανάπτυξης, είχε πει ότι το δικτυακό marketing είναι ένα μεγάλο κύμα για το μέλλον. Πήρε τη θέση του franchising, το οποίο σήμερα χρειάζεται πολύ μεγάλη επένδυση κεφαλαίου για τον συνηθισμένο άνθρωπο. Ο Bill Gates είπε ότι αν μου δινόταν η ευκαιρία να αρχίσω πάλι από την αρχή, θα έκανα δικτυακό marketing. Και μια άλλη δήλωση του Ρόμπερτ Κιγιοσάκη που λέει ότι το δικτυακό marketing δίνει στους ανθρώπους την ευκαιρία με πολύ μικρή επένδυση, με πολύ μικρή οικονομική δέσμευση να δημιουργήσουν το δικό τους εισόδημα, δημιουργώντας πόρους και δημιουργώντας και μεγάλες προοπτικές, μεγάλη οικονομική επιφάνεια. Και ο κύριος Ντόναλντ Τραμπ, που είναι σήμερα πρόεδρος των ΗΠΑ, ο οποίος είναι ένας πολύ πετυχημένος πολυεκατομμυριούχος επιχειρηματίας, σε μια συνέντευξή του στο Letterman, όταν τον ρώτησα αν τα έχανες όλα σήμερα και έπρεπε να αρχίσεις πάλι από το μηδέν, τι θα έκανες? Και ο Τραμπ απάντησε, θα ανακάλυπτε ένα καλό δικτυακό marketing, θα ανακάλυπτε μια εταιρεία δικτυακού marketing και θα ξεκινούσα δουλειά. Και όταν το ακροατήριο άρχισε να κάνει μπου και να γιουχαΐζει, τους απάντησε ο Τραμπ με τον γνωστό του τρόπο ότι γι' αυτό εγώ κάθομαι εδώ και εσείς κάθεστε εκεί. Ποια είναι η ιστορία του δικτυακού marketing? Κάποιες φήμες λένε ότι ο πρώτος που εφάρμοσε την ιδέα του δικτυακού marketing ήταν ο Αλ Καπόνε την περίοδο της πρωταπαγόρευσης τη δεκαετία του 20 στο Σικάγο. Ήθελε να προωθήσει το ουίσκι, το οποίο παραγόταν και προωθεί το παράνομα. Βρήκε πολιτές, τους έδινε προμήθειες επί των πωλήσεών τους και τους έδινε υπερπρομήθειες αν έβρισκαν για άλλους πολιτές να προωθήσουν το ουίσκι του. Από αυτή την ιδέα λοιπόν του Αλ Καπόνε γεννήθηκε μια μεγαλύτερη ιδέα του δικτυακού marketing. Επίσης, οι ιστορικές φήμες λένε ότι κάτι παρόμοιο συνέβη και με τους μαυραγορείδες του λαδιού των καιρών της κατοχής στην Ελλάδα. Η πρώτη εταιρεία δικτυακού marketing ήταν η Nutrilite. Επινοήθηκε το 1945. Οι ιδιοκτήτες της εταιρείας ανακάλυψαν ότι μπορούσαν να αμείβουν τους πολιτές τους για τις προσωπικές τους πωλήσεις και για τους πολιτές που εκείνοι εισήγαγαν στο δίκτυο. Ανακάλυψαν επίσης ότι μπορούσαν να παρακάμψουν τη διαφήμιση και τους δαπανερούς μεσάζοντες της διανομής, αξιοποιώντας τη διαφήμιση από στόμα σε στόμα. Και όλοι ξέρουμε τη δύναμη που έχει η διαφήμιση από στόμα σε στόμα. Ο χώρος του δικτυακού marketing υποχρεώθηκε να υπερασπιστεί τον εαυτό του απέναντι σε μια τεράστια γενική παρανόηση που τον μπέρδευε με τις απάτες παράνομων πυραμίδων. Το 1979 η Amway κέρδισε μια δικαστική υπόθεση διάρκειας 4 χρόνων με αντίδικο την Ομοσπονδιακή Επιτροπή Εμπορίου, αποδεικνύοντας ότι το δικτυακό marketing είναι μια νόμιμη επιχειρηματική ιδέα ευκαιρία και όχι μια πυραμίδα απάτη. Πού διαφέρει το δικτυακό marketing από την παραδοσιακή εταιρεία? Έχουμε πει ήδη ότι παρακάμπτονται οι μεσάζοντες, οι δαπανεροί μεσάζοντες. Όλες οι εταιρείες έχουν μια έδρα, όλες οι εταιρείες έχουν ένα διοικητικό συμβούλιο. Εκεί που διαφέρουν είναι στον τρόπο διαφήμισης. Οι εταιρείες δικτυακού marketing προτιμούν τα εκατομμύρια τους να τα μοιράζουν σε πολλές χιλιάδες ανθρώπους παρά να τα δίνουν σε μια Νικόλ Κίτμαν ή μια Κλόντια Σίφερ ή μια Εύα Χερτσίκοβα. Για να καταλάβουμε τη σημασία των διαφημίσεων, η Κλόντια Σίφερ, το συμβόλαιο της με τη Revlon πριν από μερικά χρόνια ήταν $6,5 εκατομμύρια το χρόνο.
Τα λεφτά αυτά προστίθενται στην τελική αξία του προϊόντος, γι' αυτό και έρχονται κοντά μας τα προϊόντα σε μια υπερεκτιμημένη αξία σε σχέση με το κόστος κατασκευής τους. Η δημιουργία επιχείρησης προϋποθέτει μεγάλο ρίσκο και ψηλή επένδυση. Η δημιουργία επιχείρησης δικτυακού μάρκετινγκ προϋποθέτει μηδαμινό έως καθόλου ρίσκο και μια απειροελάχιστη επένδυση. Η διαφορά των παράνομων πυραμίδων και του δικτυακού μάρκετινγκ. Οι παράνομες πυραμίδες αποσπούν τεράστια ποσά εγγραφής από τα καινούργια της μέλη, τα οποία δεν ανταποκρίνονται σε προϊόντα αξίας. Γίνεται απλά ανταλλαγή χρημάτων. Και στην Κύπρο κυκλοφόρησε μια τέτοια παράνομη πυραμίδα πριν από μερικά χρόνια, που απλά αγόραζε κάποιος έναν κουπόνι των 45 λιρών. Ήμασταν στη Λύρα ακόμα όταν ήρθα εγώ σε επαφή μαζί του. Δεν ασχοληθήκα, ενώ το πληροφορήθηκα. Αγόραζε κάποιος ένα κουπόνι των 45 λιρών, πουλούσε τα 3 κουπόνια που ήταν 3 τεμάχια σε 3 άτομα και πάει λέγοντας. Δηλαδή απλά πουλούσαν λεφτά και αγόραζαν λεφτά. Δεν διακινήτων κανένα προϊόν. Οι εταιρείες δικτυακού μάρκετινγκ όμως κερδίζουν χρήματα αποκλειστικά και μόνο από τη διάθεση προϊόντων και υπηρεσιών. Η δική μας εταιρεία προσφέρει υπηρεσίες εκπαίδευσης. Το ίδιο συμβαίνει και με τους συνεργάτες που αμείβονται είτε για την πρόθεση προϊόντων, είτε για την παροχή υπηρεσιών, είτε και για τα δύο. Και επίσης αυτό συμβαίνει στη δική μας εταιρεία, είτε πολλούμε τα σεμινάρια, είτε εντάσσουμε άτομα στην πλατφόρμα μας, παρέχουμε υπηρεσίες. Το δικτυακό μάρκετινγκ σήμερα είναι η πιο δυναμική στρατηγική μάρκετινγκ. Υπάρχουν πάνω από 5.000 νόμιμες επιχειρήσεις δικτυακού μάρκετινγκ παγκοσμίως. Πέραν από 65 εκατομμύρια άνθρωποι ασχολούνται με την ιδέα αυτή σε όλο τον κόσμο και πάνω από 100.000 νέες εγγραφές κάθε μήνα γίνονται σε επιχειρήσεις δικτυακού μάρκετινγκ. Είναι μια επένδυση χωρίς ρίσκο. Μπορεί να ασχοληθεί ο καθένας. Καμία απολύτως σημασία δεν έχουν η ηλικία, το φύλο, η μόρφωση, η πόλη ή η χώρα. Κυρίως δεν έχει σημασία η οικονομική του επιφάνεια, αφού δεν απαιτούνται οικονομικές επενδύσεις. Εκείνο που έχει σημασία είναι να έχεις τους 2 πυλώνες στήριξής σου. Ο ένας πυλώνας είναι η εταιρεία σου. Η εταιρεία με την οποία συνεργάζεσαι. Να έχει υποδομή υποστήριξης. Ο δεύτερος πυλώνας είναι ο σπόνσορας σου. Το άτομο που σε ενέταξε στην ομάδα. Με αυτούς τους 2 δίπλα σου μπορεί να προχωρήσεις και δεν χρειάζεται τίποτα άλλο πέρα από την καλή σου διάθεση για κάποια πράγματα που θα πούμε στη συνέχεια. Ποιες είναι οι βασικές αρχές για να επιλέξει κάποιος μια εταιρεία δικτυακού μάρκετινγκ? Πρώτον και κυριότερο είναι να είναι νόμιμη και ηθική. Να παρέχει αναγνώριση των προσπαθειών σας, να σας ανταμείβει για τον χρόνο που αφιερώνετε και να αποδίδει άμεσα τις αποδοχές σας χωρίς εκκρεμότητες και οφειλές, να απαιτεί από εσάς μια συμβολική χρηματική επένδυση και περιορισμένο ρίσκο, να παρέχει τη δυνατότητα οικονομικής ανεξαρτησίας, να εμφανίζει αμεληταία σταθερά έξοδα έως καθόλου σταθερά έξοδα, να προσφέρει σταθερό αυτοσυντηρούμενο εισόδημα από δικαιώματα, είτε συνεχίζεις τη δράση σου είτε όχι. Να μην επιβάλλει γεωγραφικούς περιορισμούς, να μην είναι κάτι εποχιακό, πρόσκαιρο, ευκαιριακό ή της μόδας, να περιλαμβάνει σύστημα υποστήριξης με εμπειρογνώμονες και επιτυχημένους έμπειρους συνεργάτες, να σας δίνει τη δυνατότητα να τη μοιραστείτε με άλλους ανθρώπους, να έχει τη δυνατότητα να κληρονομηθεί ή να μεταβιβαστεί. Και κυρίως να είναι διασκεδαστική και συναρπαστική εμπειρία. Αν ισχύουν όλα τα προηγούμενα, αλλά δεν περνάμε καλά, τίποτα δεν έχει νόημα στην επιλογή μας. Γιατί εσύ να αρχίσεις μια επιχείρηση δικτυακού μάρκετινγκ? Για επιπλέον εισόδημα, ίσως να είναι ένας λόγος. Η οικονομικά ανεξαρτησία είναι ο ίδιος λόγος, αλλά σε πολύ πιο σοβαρό επίπεδο. Για να έχεις τη δική σου επιχείρηση, για να έχεις περισσότερο ελεύθερο χρόνο, για προσωπική ανάπτυξη και βελτίωση, για να βοηθάς άλλους ανθρώπους, για να συναντάς καινούριους ανθρώπους, για να σταματήσεις να εργάζεσαι ή για να αφήσεις κάτι πίσω σου, μια κληρονομιά. Να θυμάσαι ότι το δικτυακό μάρκετινγκ είναι επιχείρηση ανθρώπων και όχι επιχείρηση προϊόντων. Πρέπει να την αντιμετωπίσεις ως επιχείρηση μεγάλων οικονομικών δυνατοτήτων για να εξελιχθεί ως τέτοια. Σε αυτή την επιχείρηση όλοι είμαστε σημαντικοί. Και το όχι είναι μέρος της επιτυχίας. Πολλοί απογοητεύονται από τα όχι που παίρνουν από υποψήφιους συνεργάτες. Το όχι θα πάρει τη μορφή που εσείς ή εμείς και ο καθένας από εμάς θα του δώσει. Αν το όχι το δούμε ως λόγο αποτυχίας, θα είναι λόγος αποτυχίας. Αν το όχι το δούμε ως ένα κομμάτι του στατιστικού της επιτυχίας μας και ένα κομμάτι που συμβάλλει στο μέσο όρο της επιτυχίας μας ή και στην προπόνησή μας,
τότε αλλάζει κατευθείαν μορφή και γίνεται ένα μέρος της διαδικασίας, μέρος της επιτυχίας. Υπάρχει μια διαφορά μεταξύ ενδιαφέροντος και δέσμευσης. Όταν ενδιαφέρεσαι για κάτι, το κάνεις όταν οι συνθήκες το επιτρέψουν. Όταν έχεις δεσμευτεί για κάτι, δεν δέχεσαι καμιά δικαιολογία, μόνο αποτελέσματα. Τι χρειάζεται κάποιος για να πετύχει σε μια επιχείρηση δικτυακού μάρκετινγκ? Υλικό εξοπλισμό και ηθικό εξοπλισμό. Και τα δύο είναι εξίσου σημαντικά. Ο υλικός εξοπλισμός είναι ο ηλεκτρονικός υπολογιστής, έντυπα της εταιρείας, αν υπάρχουν, δικά σου έντυπα, αν θέλεις να τα χρησιμοποιήσεις. Εγώ σήμερα έφτιαξα 2 δικά μου έντυπα, θα μπορώ να τα μοιραστώ μαζί σας στη συνέχεια. Προϊόντα ή ενημερωτικό υλικό για υπηρεσίες. Εμάς είναι διαδικτυακά όλα αυτά. Λίστα ονομάτων είναι απαραίτητη. Επαγγελματικές κάρτες είναι επίσης πολύ χρήσιμες. Στη δική μας την περίπτωση, επειδή η δουλειά η πιο πολύ γίνεται διαδικτυακά, όλα αυτά μπορείτε να τα αντικαταστήσετε με εργαλεία μέσω διαδικτύου. Ο ηθικός εξοπλισμός είναι ο στόχος, ο χρόνος, η σωστή στάση και η θετική σκέψη, η αυτοπεποίθηση χωρίς εγωισμό, και εδώ στέκουμε πάρα πολύ, το θεωρώ πάρα πολύ σημαντικό, να μάθουμε να κάνουμε ένα σαφή διαχωρισμό μεταξύ της αυτοπεποίθησης και της αλαζονίας. Είναι 2 εντελώς διαφορετικά πράγματα και πρέπει να έχουμε τη διάκριση να τα καταλαβαίνουμε. Ο κύκλος γνωριμιών ανήκει στον εξοπλισμό μας. Η ομαδικότητα είναι ένα επίσης πολύ σημαντικό εργαλείο για να πετύχουμε τους στόχους μας. Ο στόχος. Τι είναι στόχος? Είναι ένα όνειρο με προθεσμία, με ημερομηνία έναρξης και ημερομηνία λήξης. Πρέπει να είναι προκλητικός και επιτεύξιμος. Οι μεγάλες προκλήσεις επιτυχάνονται μετά από την κατάκτηση μιας σειράς μικρών στόχων. Καθορίστε λοιπόν στόχους και δώστε προτεραιότητες. Κάντε το στόχο σας εικόνα για να τον βλέπετε όσο πιο συχνά γίνεται. Θέστε στόχους που να είναι ξεκάθαροι με κάθε λεπτομέρεια και να ενεργοποιούν όσο το δυνατό περισσότερες αισθήσεις. Και κυρίως βρέστε ένα λόγο που θέλετε να πετύχετε το στόχο. Γιατί? Το γιατί θα είναι ο οδηγός σας. Θα είναι η κινητήριος δύναμη, θα είναι η βενζίνη στο όχημα που θα σας πάρει προς την επιτυχία. Για να δώσω μια πιο ξεκάθαρη εικόνα στο τι εννοώ να ενεργοποιηθούν περισσότερες αισθήσεις, παλιότερα συνεργαζόμουν με μια εταιρεία που είχε ως αμοιβή σε ένα συγκεκριμένο επίπεδο την παραχώρηση μιας συγκεκριμένης μάρκας αυτοκινήτου. Όταν πλησίαζα στο στόχο, πολλές φορές πλησίαζα και έκανα πίσω. Πλησίαζα και έκανα πίσω. Και είπα ότι πρέπει να ξεκαθαρίσουμε στο μυαλό μου ακριβώς το στόχο, αλλά πρέπει να ενεργοποιήσω τις αισθήσεις μου. Και αφού μιλούσαμε για αυτοκίνητο, επένδυσα ένα απόγευμα και γύρισα όλες τις μάντρες της Λευκωσίας. Έβρισκα το συγκεκριμένο μοντέλο και ζητούσα από τον πολιτή να κάνω test drive. Οδηγούσα το αυτοκίνητο, επέστρεφα, το παράδειγα στην εταιρεία και του έλεγα ευχαριστώ για τον χρόνο σας, θα τα ξαναπούμε. Και μου έλεγε ενδιαφέρεστε να τα αγοράσετε, του λέω όχι, ενδιαφέρομαι να μου το χαρίσω. Και έφευγα και πήγαινα στον επόμενο. Μετά πήγαινα στον επόμενο, τον επόμενο μήνα κερδίσαμε το Mercedes. Αυτό είναι μια πάρα πολύ δυνατή εμπειρία, γιατί ενεργοποιήθηκαν οι αισθήσεις μου. Μύρισα το δερμάτινο κάθισμα. Άκουσα τη μηχανή. Άγγιξα το τιμόνι. Είδα τα ταμπλό, είδα το αμάξι από κοντά. Μόνο τη γεύση δεν ενεργοποίησα, γιατί δεν έκλειψα το αυτοκίνητο. Όλες τις άλλες αισθήσεις τις ενεργοποίησα. Δεν πέρασε ένας μήνας. Περίπου ένα μήνα μετά ήρθε η επιβεβαίωση για την κατάκτηση του στόχου. Πώς εστιάζουμε στο στόχο? Θα φανταζόμαστε ένα μεγεθυντικό φακό που όταν συγκεντρώσουμε τις ηλιακές ακτίνες πάνω σε ένα κομμάτι χαρτί, έστω και στο μέγεθος μιας καρφίτσας, όπως μια ακτίνα λέιζερ, το χαρτί θα πάρει φωτιά. Έτσι λοιπόν και εμείς, για να πάρουμε φωτιά, πρέπει να καθορίσουμε με ακρίβεια το στόχο μας και να εστιάσουμε την προσοχή μας 100% εκεί. Πώς περιγράφω το στόχο μου? Χωρίζω το στόχο μου σε κατηγορίες, τους στόχους μου σε κατηγορίες. Σε οικογενειακούς, μπορεί να είναι να αφιερώνω περισσότερο χρόνο στα παιδιά μου ή να οργανώσω οικογενειακές διακοπές. Σε επαγγελματικούς ή στόχους καριέρας, να αναπτύξω τις δραστηριότητες μου στο εξωτερικό ή να αποκτήσω επαγγελματική στέγη. Σε οικονομικούς, να διπλασιάσω τα έσοδα μου μέχρι ορίζοντας ένα συγκεκριμένο ποσό, να εξοφλήσω μια οφειλή που έχω ή να έχω μηνιαίο εισόδημα ή ετήσιο εισόδημα τόσα, συγκεκριμένο νούμερο. Σε
Στόχους υγείας και φυσικής κατάστασης. Να αποκτήσω καλύτερο σώμα, να σταματήσω το κάπνισμα και να αρχίσω να αθλούμε. Και σε προσωπικούς στόχους, να μάθω καταδύσεις, να μάθω σκι ή να κάνω skydiving. Είναι παραδείγματα. Ο καθένας μπορεί να ορίσει τους δικούς του στόχους, χωρίζοντας τους σε αυτές τις υποκατηγορίες. Να θυμάστε πως οι άνθρωποι δεν προγραμματίζουν να αποτύχουν. Απλά αποτυχάνουν να προγραμματίσουν. Σκέψου σοβαρά. Τι θα ήθελες να έχεις, τι αυτοκίνητο να οδηγείς, σε ποιο σπίτι να μένεις και τι ρούχα ή παπούτσια να φοράς, πού θα ήθελες να είσαι, πού να κάνεις διακοπές, για ποιους να δουλεύεις, πόσο να δουλεύεις, πού να δουλεύεις. Τι θα ήθελες να κάνεις, ποια χόμπι σου να παραμέλησες και πώς να γεμίζεις τον ελεύθερο σου χρόνο. Με ποιους θα ήθελες να είσαι, ποιους φίλους σου υπενθύμησες και με ποιους θέλεις να συναναστρέφεσαι σε 3 με 5 χρόνια από σήμερα. Όσο πιο μεγάλος είναι ο στόχος, δώστε περισσότερο χρόνο στην υλοποίησή του, για να μην πνιγείτε. Είναι αδιανόητο να ξεκινήσει κάποιος από εδώ και να πάει στον Προκόπη στη Λάρνακα, που είναι μια απόσταση 25 λεπτά, και να πει: αν δεν είμαι εκεί σε 3 λεπτά, τότε σημαίνει πως δεν υπάρχει Λάρνακα. Μα βέβαια υπάρχει Λάρνακα. Βέβαια υπάρχει Ραδίπου, βέβαια υπάρχει αυτοκινητόδρομος. Ο δρόμος έχει μια απόσταση των 25 λεπτών. Μπορεί να την κάνει στα 28, μπορεί να την κάνει στα 22, μπορεί να την κάνει στα 20, μπορεί να την κάνει στα 30, εκεί γύρω. Αν η απέτηση σου είναι να την κάνει στα 2 ή στα 3 λεπτά, τότε απλά ψάχνεις δικαιολογίες γιατί να μην την κάνεις. Βρείτε τα γιατί σας. Τι θέλω να έχω σε ό,τι αφορά διακοπές, ασφάλεια και όλα αυτά που είπαμε προηγουμένως. Το γιατί μας είναι, είπαμε, το καύσιμό μας που θα οδηγήσει το όχημα μας προς την επιτυχία. Δεν υπάρχουν αδύνατοι στόχοι, υπάρχουν μόνο αδύναμοι άνθρωποι. Αν οι αδελφοί Wright, όταν ήθελαν να πετάξουν με αεροπλάνο, άκουγαν αυτούς που τους έλεγαν ότι είναι αδύνατο, εμείς θα πηγαίναμε από τη μια χώρα στην άλλη κολυμπώντας, γιατί είμαστε σε νησί. Ο χρόνος τώρα, που είναι το επόμενο μας εργαλείο. Να θυμάσαι ότι το κάποια μέρα θα κάνω δεν είναι μέρα της εβδομάδας. Και ότι η αναβλητικότητα είναι ο θάνατος της επιτυχίας. Συγκεκριμενοποιώ τη διαχείριση του χρόνου μου. Φανταστείτε μια τράπεζα που σας βάζει κάθε μέρα στο λογαριασμό σας 86.400 ευρώ. Δεν μεταφέρει τα λεφτά από τη μια μέρα στην άλλη και κάθε βράδυ σβήνει το λογαριασμό. Σβήνει από το λογαριασμό αυτά που δεν έχουμε εξοδέψει. Θα προσπαθούσαμε λοιπόν να εξοδέψουμε όσο περισσότερα χρήματα γίνεται κάθε μέρα. Το όνομα της τράπεζας αυτής είναι ο χρόνος. Είναι 86.400 δευτερόλεπτα μέσα στη μέρα μας. Κάθε βράδυ αυτή η τράπεζα δίνει το λογαριασμό μας, θεωρεί χαμένη οποιαδήποτε ποσότητα χρόνου δεν έχουμε επενδύσει σε κάτι ωφέλιμο. Δεν μεταφέρει λογαριασμός από μια μέρα σε άλλη, κάθε μέρα ένας καινούργιος λογαριασμός, κάθε βράδυ σβήνει τις καταθέσεις της ημέρας και είπαμε ότι αν δεν χρησιμοποιήσουμε την κατάθεσή μας, εμείς χάνουμε. Δεν μπορούμε να γυρίσουμε πίσω. Ο χρόνος δεν γυρνάει προς τα πίσω. Δεν υπάρχουν χρωστούμενα και αυτό πρέπει να ζούμε την κάθε μέρα με τη σημερινή της κατάθεση. Μια σωστή συμβουλή ίσως να είναι να επενδύουμε τον χρόνο μας με τέτοιον τρόπο, ώστε να βρούμε το καλύτερο στην υγεία, την ευτυχία και την επιτυχία. Το ρολόι συνεχίζει την πορεία του, είτε με εμάς, είτε χωρίς εμάς. Είτε δραστηριοποιούμαστε, είτε όχι, το ρολόι συνεχίζει την πορεία του. Ας την χρησιμοποιήσουμε στον μέγιστο δυνατό βαθμό. Ο χρόνος πρέπει να αξιοποιείται με σοφία. Η σπατάλη του είναι έγκλημα. Η κάθε μέρα έχει τη δική της χάρη. Για να καταλάβεις την αξία ενός χρόνου, ρώτα κάποιον μαθητή που έμεινε στην ίδια τάξη. Για να καταλάβεις την αξία ενός μήνα, ρώτα μια μητέρα που μόλις έχει γεννήσει. Για να καταλάβεις την αξία μιας εβδομάδας, ρώτα τον εκδότη ενός εβδομαδιαίου περιοδικού. Για να καταλάβεις την αξία μιας ώρας, ρώτα τους εραστές που περιμένουν να συναντηθούν. Για να καταλάβεις την αξία ενός λεπτού, ρώτα έναν ταξιδιώτη που έχασε το τρένο. Για να καταλάβεις την αξία ενός δευτερολέπτου, ρώτα κάποιον που κόντεψε να πάθει ατύχημα. Και για να καταλάβεις την αξία ενός δέκατου του δευτερολέπτου, ρώτα έναν αθλητή που κέρδισε το ασημένιο μετάλλιο στους Ολυμπιακούς Αγώνες. Φύλαξε κάθε στιγμή που ζεις και αυτός ο θησαυρός θα έχει μεγαλύτερη αξία αν το μοιράζεσαι με κάποιο σημαντικό άτομο. Τόσο σημαντικό ώστε να το αφιερώσεις στον χρόνο σου. Ο χρόνος δεν περιμένει κανένα. Το επόμενο μας εργαλείο είναι η σωστή στάση ζωής, η θετική σκέψη. Μπορεί να παραπονιέσαι επειδή τα τριαντάφυλλα έχουν αγκάθια ή να απολαμβάνεις ότι τα αγκάθια έχουν τριαντάφυλλα. Είναι πώς το κοιτάμε και εκείνο που έχει σημασία είναι πώς βλέπεις εσύ τον εαυτό σου. Οι αυτοπροσδιορισμοί μας δημιουργούν μια τεθλασμένη εικόνα για τον εαυτό μας και βάσει αυτής της τεθλασμένης εικόνας προχωράμε.
Το ταξίδι της ανακάλυψης δεν είναι να αναζητήσεις καινούργια μέρη, αλλά να αποκτήσεις καινούργια μάτια. Και επίσης δεν πρόκειται να ανακαλύψεις νέους ωκεανούς αν δεν έχεις το κουράγιο να απομακρυνθείς από την ακτή. Αυτό που πολύ χαρακτηριστικά είπε χθες στο ράδιο Αντώνης για τη ζώνη βολικότητάς μας. Αν δεν βγούμε από τη ζώνη άνεσης μας, τη ζώνη βολικότητάς μας, ας μην περιμένουμε να έχουμε κάτι διαφορετικό στη ζωή μας. Και ο Άινστάιν το είπε πάρα πολύ χαρακτηριστικά. Είναι παράνοια να κάνεις κάθε μέρα τα ίδια πράγματα και να αναμένεις διαφορετικά αποτελέσματα. Πώς αξιοποιείται ο κύκλος των γνωριμιών μας? Ο κύκλος των γνωριμιών μας είναι ο πλούτος μας. Είναι η πρίκα μας, είναι η περιουσία μας, είναι οι άνθρωποι μας. Όσο περισσότερο προχωράμε στον δρόμο της επιτυχίας, θα διαπιστώσουμε ότι αυτό που μετράει δεν είναι τα χρήματα, οι ιδέες ή ο ενθουσιασμός, αλλά οι άνθρωποι. Γιατί χωρίς τους ανθρώπους, τα υπόλοιπα δεν επαρκούν. Ας μάθουμε λοιπόν να αγαπάμε τους ανθρώπους. Η επαφή μας με το δικτυακό marketing μας δίνει τη δυνατότητα επιτυχίας και αύξησης εισοδημάτων, βοηθώντας άλλους ανθρώπους να πετύχουν. Κανένας δεν πέτυχε στο δικτυακό marketing από οποιαδήποτε εταιρεία, σε οποιαδήποτε εταιρεία και σε οποιοδήποτε μέρος του κόσμου, εάν δεν βοήθησε αρκετούς ανθρώπους να πετύχουν μικρούς ή μεγάλους στόχους. Αυτό είναι το πιο γλυκό από όλα στο δικτυακό marketing. Ότι για να πετύχεις, ο όρος είναι να βοηθήσεις πολλούς ανθρώπους να πετύχουν τους δικούς τους στόχους. Αυξήστε λοιπόν την επικοινωνία. Να θυμάστε ότι κανένα άτομο δεν είναι ένα άτομο. Αν έχουμε σε κάποιον να προτείνουμε την ιδέα μας, ας μην μπούμε μες στο μυαλό μας ότι αυτός δεν κάνει ή κάνει. Ας αφήσουμε ουδέτερο το μυαλό μας. Ας αφήσουμε εκείνον να αποφασίσει αν τον ενδιαφέρει η πρότασή μας ή αν δεν τον ενδιαφέρει. Όμως να θυμάστε ότι πίσω από κάθε άτομο κρύβεται μια άλλη ομάδα ανθρώπων. Μπορεί ο ίδιος να μην ενδιαφέρεται, αλλά να μας προτείνει κάποιον που ενδιαφέρεται, ή να μας προτείνει το σόι του που ενδιαφέρεται, ή μέσα από ένα άτομο που εμείς νομίσαμε ότι δεν κάνει, να μας βγει ένα άτομο που σίγουρα κάνει και στο οποίο δεν θα είχαμε πρόσβαση αν δεν κάναμε την πρώτη επαφή. Άρα, εκείνο που έχει σημασία είναι να μην απορρίπτουμε κανένα από την επικοινωνία μας και κυρίως να αυξήσουμε την επικοινωνία μας. Γιατί αν δεν το κάνεις εσύ σήμερα, το αύριο σου θα είναι όπως και το χτες σου. Μοιραστείτε το με όσους περισσότερους ανθρώπους μπορείτε και βοηθήστε τους να κάνουν το ίδιο. Αυτό θα οδηγήσει στην επιτυχία. Είτε πιστεύεις ότι μπορεί να τα καταφέρεις, είτε όχι, έχεις απόλυτο δίκαιο, είτε ο Henry Ford. Γιατί τα πάντα είναι θέμα πεποιθήσεων. Και ο Walt Disney, εδώ που τον βλέπετε, είναι σε νεαρή ηλικία, με σχεδιασμένη την Disneyland. Ο Walt Disney δεν έζησε να δει την Disneyland. Είχε πεθάνει πριν από τα εγγένεια. Και στα εγγένεια κάποιος κάλεσε την κόρη του, ή το γιο του, αυτό δεν το θυμάμαι πολύ καλά, και της είπε: κρίμα που δεν είναι εδώ ο πατέρας σου για να δει το έργο του ολοκληρωμένο. Και του λέει: ο πατέρας μου το έχει δει ολοκληρωμένο άπειρες φορές πριν δημιουργηθεί. Γι' αυτό, εάν μπορεί να τον ονειρευτείς, τότε μπορείς και να το κάνεις. Ο Walt Disney είπε επίσης πως όλα σου τα όνειρα μπορούν να γίνουν πραγματικότητα αν έχεις το κουράγιο να τα κυνηγήσεις. Αντιλαμβάνεστε ότι τίποτα δεν έχει σημασία από αυτά που λέμε εάν το δικό σας μυαλό δεν ανοίξει διάπλατα και επιτρέψει σε μια καινούργια ιδέα να βρει το χώρο της και να μας βοηθήσει να προχωρήσουμε. Η ομαδικότητα επιτρέπει σε συνηθισμένους ανθρώπους να επιτυχάνουν ασυνήθιστους στόχους. Το 2004 η Εθνική Ομάδα Ποδοσφαίρου της Ελλάδας κατέκτησε το Πανευρωπαϊκό Πρωτάθλημα, χωρίς κατά μονάδα οι παίκτες να είναι καλύτεροι από τους κατά μονάδα παίκτες όλων των υπολείπων. Εκείνο που βοήθησε την Ελλάδα να πετύχει ήταν η ομαδικότητα. Το ότι ο καθένας συνεισέφερε μέσα στην ομάδα με στόχο την επιτυχία της ομάδας και όχι τον προσωπικό ατομικό του στόχο. Τι είναι ομάδα? Είναι όλοι μαζί αναζητούμε δόξα και αποτέλεσμα. Αυτό είναι η ομάδα μας. Πώς είναι μια συμφωνική ορχήστρα? Δεν είμαστε όλοι ίδιοι, δεν παράγουμε όλοι το ίδιο αποτέλεσμα, δεν παράγουμε όλοι τον ίδιο ήχο. Εκείνο που χρειάζεται όταν συμμετέχουμε σε μια ορχήστρα όπως είναι μια ομαδική εργασία, να αναγνωρίσουμε ποιος είναι ο ρόλος μας και ο καθένας να ακολουθεί τις παρτιτούρες του. Αυτό είναι το σημαντικό. Και κυρίως να αποσκοπούμε στο καλό αποτέλεσμα όλου του συνόλου. Όσο πιο μεγάλο είναι το όνειρο, τόσο πιο σημαντική είναι η ομάδα. Γιατί υποστηρίζει ο ένας τον άλλον και επειδή θα εμφανιστούν και τα δύσκολα, στα δύσκολα είναι εκεί που ένας θα κρατά το χέρι του άλλου και θα προχωρά.
Το δικτυακό marketing είναι η μόνη επαγγελματική οικονομική δραστηριότητα που σου επιτρέπει να μοιράζεσαι γνώσεις, εμπειρίες, μυστικά με τους άλλους με αμοιβαίο όφελος. Αν είχαμε σουβλατζίδικο και απέναντι μας κάποιος άλλος ήθελε να ανοίξει σουβλατζίδικο, και έρχονταν να μας πει: Προκόπη, σε παρακαλώ, πες μου τα μυστικά που κάνεις, το μυστικό που κάνεις στο σουβλάκι σου τόσο νόστιμο και έχει τόσο μεγάλη παιδεία, το πιο πιθανό να τον πετούσε έξω με τις κλωτσιές ο Προκόπης ή να τον γερνούσε μια πίτα σουβλάκι. Να του μάθει τα μυστικά όμως δεν υπάρχει περίπτωση. Αν όμως σε μια επιχείρηση δικτυακού marketing έρθει ο συνεργάτης και πει: Πες μου, κυρία Αριστεία, τι κάνεις και πετυχαίνεις, πώς πετυχαίνεις τους στόχους σου, η κυρία Αριστεία πολύ ευχαρίστως θα μοιραστεί με τον συνεργάτη της τα μυστικά της επιτυχίας της και το όφελος είναι αμοιβαίο. Ο ένας βοηθά τον άλλο για να ανεβαίνουμε στις βαθμίδες της επιτυχίας. Στο δικτυακό marketing έχουμε τη δύναμη του παραγωγικού καταναλωτή. Καταναλώνουμε και κερδίζουμε. Ενσωματώνουμε προϊόντα, υπηρεσίες και προτάσεις συνεργασίας για επέκταση της δραστηριότητάς μας, χωρίς να χρειαστεί προσωπικό χρόνο και χρήμα. Έχει δημιουργηθεί μια τέτοια υποδομή τώρα, χωρίς εμείς να έχουμε ασχοληθεί οι υπόλοιποι, εκτός από τον Προκόπη εννοώ. Ασχολήθηκε ο Προκόπης με μια ομάδα επιτελών και δημιούργησε για μας την υποδομή που θα αξιοποιήσουμε για να προχωρήσουμε με τους στόχους μας. Γι' αυτό έχουμε ανθρώπους που σκέφτονται, δημιουργούν, κατασκευάζουν, επενδύουν και ρισκάρουν για μας. Εμείς απλά έχουμε την επιμέλεια, την ευθύνη της πληρωμής και της παράδοσης του προϊόντος μας. Η δική μας δουλειά, λοιπόν, είναι η δημιουργία δικτύου και η εκπαίδευση των συνεργατών μας. Και τα πλεονεκτήματα, δουλεύεις όπου θέλεις, όποτε θέλεις, όπως θέλεις και με όποιον θέλεις. Χωρίς αφεντικά και ωράρια, ό,τι χτίζεις μένει για πάντα στο όνομά σου, δεν υπάρχουν όρια εισοδήματος, δεν υπάρχει οροφή. Για κάθε στόχο που πετυχαίνεις, πάντα υπάρχει ένας επόμενος που μπορεί να κυνηγήσεις. Σου δίνεται η δυνατότητα απόκτησης παθητικού εισοδήματος με τη δημιουργία του δικτύου. Έχεις την ευκαιρία να βοηθήσεις άλλους ανθρώπους και επίσης να ανακαλύψεις έναν νέο τρόπο δουλειάς και διασκέδασης και κυρίως έναν νέο τρόπο ζωής. Εάν έχουμε 10 φίλους που έχουν οικονομική ανάγκη, δεν μπορούν να περνούν και οι 10 από το σπίτι μας κάθε μήνα να τους δίνουμε χαρτζηλίκι. Μπορούμε όμως και τους 10 να τους εντάξουμε στην ομάδα μας και να τους δείξουμε τον τρόπο πώς να βγάζουν χαρτζηλίκι. Και αυτό να το απολαμβάνουμε κιόλας. Το σημαντικό, το έχουμε ξαναπεί, είναι ότι περνάμε καλά μεταξύ μας. Από εκεί ξεκινάνε όλα. Ο δρόμος της επιτυχίας, για να πετύχει ένας δικτυωτής, τι χρειάζεται? 6 απλά βήματα. Το πρώτο βήμα είναι love forever. Να αγαπήσουμε αυτό που κάνουμε. Η αυτοδέσμευση. Είναι ένα πάρα πολύ σημαντικό εργαλείο. Το κλειδί της επιτυχίας δεν είναι να μπει κάποιος στη NetLife Web Seminars. Το κλειδί της επιτυχίας είναι να μπει η NetLife Web Seminar μέσα μας, στην καρδιά μας. Από εκεί θα ξεκινήσει η επιτυχία. Το δεύτερο βήμα είναι η αλλαγή των καταναλωτικών μας συνηθιών. Μας αρέσει να παρακολουθούμε σεμινάρια, θα παρακολουθούμε και τα δικά μας σεμινάρια. Μας αρέσει να διαβάζουμε άρθρα, θα διαβάζουμε και τα δικά μας τα άρθρα. Ή θα γράφουμε τα δικά μας τα άρθρα. Θα συμμετέχουμε δηλαδή στην επιχείρησή μας. Κυρίως να θυμάστε ότι κανένα project δεν μπορεί να φτάσει στο τέλος του εάν όλες οι πηγές δεν είναι διαθέσιμες. Να είμαστε έτοιμοι ανά πάσα στιγμή για να αντιμετωπίσουμε κάθε πρόκληση. Είτε αυτό λέγεται εκπαίδευση, είτε αυτό λέγεται λίστα ονομάτων, είτε αυτό λέγεται ηλεκτρονικός υπολογιστής. Αν δεν έχουμε διαθέσιμα τα εργαλεία της δουλειάς μας, δεν μπορούμε να φτάσουμε στο τέρμα. Το τρίτο βήμα είναι η λίστα ονομάτων. Καταγράψετε σε μια λίστα όλους τους ανθρώπους που γνωρίζετε και χωρίστε τη λίστα σε 3 μέρη. Σε κολλητούς, σε συγγενείς, πολύ κοντινά μας άτομα δηλαδή, τον ευρύτερο κύκλο φίλων και το εξωτερικό ή το διαδικτυακό κύκλο φίλων που είναι συνήθως από το Facebook. Μην αποφασίσετε εσείς για αυτούς. Μην σκεφτείτε αν θα διαβευτούν ή όχι. Απλά βάλτε τους στη λίστα. Απλή καταγραφή, χωρίς εμβάθυνση σκέψης. Χρησιμοποιήστε βοηθήματα για εμπλουτισμό της λίστας, όπως είναι καρβέ τηλεφώνου, η μνήμη του κινητού και άλμπομ φωτογραφιών. Από το άλμπομ των φωτογραφιών του γάμου σας, όποτε και αν έγινε αυτός, θα συναντήσετε άτομα. Όσοι έχετε χωρίσει, καιρό να ξαναπαντρευτείτε για να έχετε ένα καινούριο άλμπομ, να βρείτε καινούργια άτομα να βάλετε στη λίστα σας.
Οι άνθρωποι συνεργάζονται μόνο με αυτούς που συμπαθούν και τους κάνουν να αισθάνονται ιδιαίτεροι. Αν θέλει λοιπόν να είσαι πετυχημένος, αγάπα τον άνθρωπο. Είναι ευχάριστος στην παρουσία για να θέλει ο άλλος να σε ακούσει. Το τέταρτο βήμα είναι το κλείσιμο ραντεβού. Είναι αδιανόητο να προσπαθήσω να εξηγήσω μια ιδέα που έχει τόσο βάθος σε κάποιον που συνάντησα στο δρόμο, στο πόδι, στο πεζοδρόμιο, στο σούπερ μάρκετ και να προσπαθήσω να το εμβαθύνω. Κλείνω ραντεβού. Είτε διαδικτυακά, είτε κατηδία. Εμείς έχουμε την ευκαιρία να κλείνουμε τα ραντεβού μας διαδικτυακά. Το κλείσιμο του ραντεβού γίνεται τηλεφωνικά, με σύντομο και περιεκτικό τηλεφώνημα. Ή διαδικτυακά εννοείται. Όσοι έχουμε Messenger, Viber, και αυτά τηλεφωνήματα θεωρούνται. Προκαλούμε την περιέργεια με τον ενθουσιασμό και τον τόνο της φωνής μας. Προσκαλούμε σε συγκεκριμένο μέρος, συγκεκριμένη ώρα. Το μέρος μπορεί να είναι αίθουσα του Zoom, ή το Skype, ή το Messenger, ή το Viber. Δεν μπαίνουμε σε τηλεφωνική παρουσίαση και δεν μοιραζόμαστε πολλές λεπτομέρειες από το τηλέφωνο. Και κυρίως δεν λέμε για κανένα λόγο ψέματα. Τι λέμε, θέλω να συζητήσω μια σοβαρή επιχειρηματική πρόταση, θέλω να σου δώσω μια πληροφορία που μπορεί να σε απογειώσει οικονομικά, έχω να σου προτείνω μια φοβερή δουλειά με ψηλές αποδοχές, ή και το πιο απλό, ξεκίνησα κάτι καινούριο και θέλω να το συζητήσουμε γιατί με ενδιαφέρει η άποψή σου. Λέμε ότι χρειάζεται απλά και μόνο για να κάτσει απέναντι μας, να το εξηγήσουμε το βάθος της ιδέας, κυρίως με τον τρόπο που χτες το βράδυ το περιέγραψε ο Προκόπης και είναι πάρα πολύ απλό. Εκείνο που θέλω να τονίσω με αυτό είναι ότι δεν σπαταλούμε την πληροφορία με κουβέντες του ποδαριού. Αν θέλουμε να μας πάρουν στα σοβαρά, θα πρέπει να μιλάμε σοβαρά για τη σοβαρή ιδέα που έχουμε στα χέρια μας. Για να κλείσουμε ραντεβού, χρειαζόμαστε απαραίτητα τη λίστα ονομάτων. Ημερολόγιο, το χαμόγελό μας, γιατί ο συνομιλητής μας το αντιλαμβάνεται και το εισπράττει έστω και από το τηλέφωνο. Το νιώθει. Θετική στάση. Αν έχουμε αυτοπεποίθηση, δεν θα τρέμει η φωνή μας και δεν θα φοβόμαστε να πούμε αυτό που θέλουμε να πούμε. Άρα και η αυτοπεποίθηση και κυρίως επαγγελματική τοποθέτηση. Εάν είσαι με τις πιτζάμες στον καναπέ και βλέπεις τηλεόραση και εκείνη τη στιγμή θυμήθηκες τη Φένη ότι θα μπορούσε να ενδιαφερθεί για την NetLife, την πάρεις τηλέφωνο, το χασμονητό θα ακούσει πιο πολύ, την τηλεόραση να παίζει και την οχελική σου στάση. Είναι καλό, αν έχουμε γραφείο στο σπίτι, να καθόμαστε στο γραφείο, αν όχι γραφείο στο τραπέζι μας, στο τραπέζι της κουζίνας, να είναι ανοιχτό το διάφραγμα, να βγαίνουν σωστά οι αναπνοές μας και να βγαίνει και σωστή ομιλία μας. Σε ό,τι αφορά τη λίστα ονομάτων και για την οποία επιμένω πάρα πολύ, να είναι γραπτή και όχι στο μυαλό μας, γιατί πολλοί θα πούν, μα θυμούμε τους θυμάμαι, τους έχω στο μυαλό μου, τους σκέφτομαι. Είναι η μεγαλύτερη πλάνη που μπορεί να υποστεί κάποιος που ασχολείται με το δικτυακό marketing. Η λίστα ονομάτων πρέπει να είναι γραμμένη. Η λίστα ονομάτων NetLife, name list. Για 3 απλούς λόγους. Ο ένας λόγος είναι για να μπορώ να παρακολουθώ την εξέλιξη των επαφών μου. Δηλαδή, μίλησα σήμερα με τον φίλο μου τον Γιώργο και μου είπε, ρε Λάκη, δεν έχω χρόνο τώρα, να τα πούμε μετά τις 15 του Μάρτη. Σημειώνω εκεί μετά τις 15 του Μάρτη. Ή μου είπε ότι τώρα δεν μπορεί, παρόλο που του άρεσε η ιδέα, γιατί θα λείψει για ένα επαγγελματικό ταξίδι 20 μέρες, να το ξαναπάρω σε 20 μέρες. Σημειώνω εκεί 20 μέρες. Σημειώνω όχι. Ο Προκόπης μου είπε όχι, γιατί δεν τον ενδιαφέρουν τα σεμινάρια. Η Φένη μου είπε όχι, γιατί θεωρεί ότι δεν είναι για αυτή αυτά. Τα γράφω κάτω. Όταν τελειώσω με το πρώτο κύμα των επαφών μου, η λίστα πρέπει να είναι 100 άτομα τουλάχιστον. Θα βγω μετά και να πω, είχα 60% επιτυχίας. Είχα 30% όχι και είχα και 10% που θέλω να το ξαναδώ. Βγάζοντας το μέσο όρο μου, ξέρω πώς να κυνηγήσω τον επόμενο μου στόχο. Γιατί αν θέλω άλλα 10 άτομα μες στην ομάδα μου τον επόμενο μήνα και έχω 60% επιτυχία, θα πρέπει να μιλήσω σε τουλάχιστον 17 άτομα. 16 με 17 άτομα. Ξέρω δηλαδή πού να κινηθώ μετά και πώς να διαχειριστώ τα ραντεβού μου. Και μετά επανέρχομαι και κάνω αξιολόγηση της λίστας. Το πέμπτο βήμα είναι η παρουσίαση. Στην παρουσίαση πρέπει να ενημερώνουμε τους πάντες με ειλικρίνεια, με σαφήνεια και με βάση τις δικές του ανάγκες και όχι τις δικές μας. Εάν δηλαδή εγώ έχω ανάγκη κάποιος να μου βάλει 100 άτομα στην ομάδα για να αυξήσει το εισόδημα μου, αλλά εκείνος θέλει να βάλει 5 για να μην πληρώνει συνδρομή,
Πώς θα βάλει 5, θα το εξηγήσω. Και κλείνω τη συζήτηση εκεί. Η πώληση τελειώνει όταν ικανοποιηθεί ο αγοραστής, όχι όταν ικανοποιηθεί ο πολιτής. Αυτό είναι κανόνας ζωής. Δεν υπάρχουν αδιάφορες παρουσιάσεις, υπάρχουν μόνο άνθρωποι που παρουσιάζουν αδιάφορα ενδιαφέροντα θέματα. Πρέπει να έχει ζωντάνια η παρουσίασή μας. Και υπάρχουν κάποια στάδια τα οποία συνιστώ να ακολουθούμε. Το πρώτο στάδιο είναι η προσυζήτηση. Να ανακαλύψω μέσα από μια σύντομη προσυζήτηση, μια υποτυπώδη συνέντευξη, τα θέλω του. Θέλει να σπουδάσει το παιδί του. Θέλει να γυρίσει τον κόσμο. Θέλει να αγοράσει καινούργια αμάξι. Θέλει να συμπληρώσει το εισόδημά του. Θέλει να συμπληρώσει τη μόρφωσή του. Θέλει να καλλιεργήσει τον εαυτό του. Θέλει να μάθει περισσότερα πράγματα για τον άνθρωπο. Από εκεί θα ανακαλύψουμε τα θέλω του. Του λέω το γιατί μου, σύντομα τη δική μου ιστορία, αλλά χωρίς να επικεντρώνουμε σε αυτή, για να μην το γυρίσουμε εγωιστικά και αλαζονικά προς το μέρος μας. Τη δική μας την ιστορία του τη λέμε για να του δώσουμε το ένασμα να μας πει τη δική του ιστορία. Εξηγούμε στην παρουσίαση ποια είναι η εταιρεία, ποιο είναι το προϊόν μας, πώς αμείβεται ο κόσμος και ιστορίες επιτυχίας που θα έχουμε σύντομα να μοιραστούμε μαζί τους. Στο κλείσιμο, κλείνουμε την παρουσίαση με βάση την προσυζήτηση. Αν μας έχει πει ότι θέλει να σπουδάσει το παιδί του, από την ανάλυση του marketing, του εξηγούμε πως αυτή η ιδέα του δίνει την ευκαιρία να έχει εισοδήματα, ούτως ώστε να σπουδάσει το παιδί του. Αν θέλει να αγοράσει καινούργια αμάξι, και μας το έχει πει στην προσυζήτηση, κλείνοντας την παρουσίαση, του λέμε: δεν πιστεύεις ότι αυτό που είδες τώρα είναι η ευκαιρία σου για να αποκτήσεις το καινούργιο αμάξι? Άρα, όπως ξεκινήσαμε, έτσι κλείνουμε με το ενδιαφέρον μας στο συνομιλητή μας και όχι στον εαυτό μας. Μην καταντήσουν οι παρουσιάσεις μας για αυτούς τους κυρίους. Κρίμα θα είναι. Ένα κερί δεν παθαίνει τίποτα αν βοηθήσει για να ανάψουμε και ένα ακόμη. Θεωρήστε ότι έχουμε στα χέρια μας θησαυρό και τον μοιραζόμαστε χωρίς να τον στερούμαστε. Αυτό είναι πολύ σημαντικό, ότι μπορούμε να μοιραστούμε αυτή την ευλογία που έχουμε στα χέρια μας με όσο το δυνατόν περισσότερους ανθρώπους, χωρίς εμείς να στερηθούμε οτιδήποτε. Κάποιοι άνθρωποι εγκαταλείπουν. Και γενικά οι άνθρωποι εγκαταλείπουν. Κάντε μια γύρα από κολέγια και πανεπιστήμια, να δείτε πόσοι φοιτητές τα παράτησαν στον πρώτο, στο δεύτερο ή ακόμα και στο τρίτο χρόνο. Πηγαίνετε μια βόλτα σε ακαδημίες ποδοσφαίρου, καλαθόσφαιρας ή αθλητικούς χώρους, για να δείτε πόσοι αθλητές τα παράτησαν ενώ ξεκίνησαν με φοβερή προοπτική και ταλέντο. Το ίδιο ισχύει και για το δικτυακό marketing. Κάποιοι θα ξεκινήσουν μαζί μας και δεν θα μας ακολουθήσουν σε όλη την πορεία. Και αυτό δεν έχει να κάνει με εμάς, και ας μην το προσωποποιούμε. Πως δεν έχει να κάνει με εμάς η άρνηση κάποιου να μπει, δεν έχει να κάνει με εμάς και η απόφαση κάποιου να βγει. Είναι καθαρά προσωπικές τους αποφάσεις. Όμως, καλά είναι να ξέρουμε για ποιους λόγους κάποιοι άνθρωποι τα παρατούν. Επειδή δεν έμαθαν να ιεραρχούν σωστά τον χρόνο τους. Ποια είναι τα επίγοντα και ποια είναι τα αναγκαία. Επειδή δεν ορίζουν στόχους. Επειδή δεν αναλαμβάνουν ευθύνες για το δικό τους μέλλον. Προτιμούν κάποιον άλλον να τους ετοιμάσει το μέλλον τους, όπως τον προϊστάμενό τους ή τον επιχειρηματία που τους εργοδοτεί. Ποτέ δεν τους περνάει από το μυαλό ότι μπορούν να κάνουν και να αποκτήσουν περισσότερα. Έχουν βολευτεί. Ποτέ δεν αναλαμβάνουν δράση. Αναβάλουν συνέχεια για μετά αυτά που οφείλουν να κάνουν τώρα για να πετύχουν. Ωστόσο, πάντα μιλούν για αυτά που πρόκειται να κάνουν αύριο. Φοβούνται την αποτυχία και μαστίζονται από αμφιβολίες. Φοβούνται την αλλαγή ή τη διατήρηση της κοινωνικής τους θέσης. Τι θα πει ο κόσμος. Φοβούνται ακόμα και την επιτυχία, γιατί η επιτυχία συνοδεύεται από ευθύνη και κυρίως φοβούνται την ευθύνη της επιτυχίας. Φοβούνται την κριτική. Τι μπορεί να σκεφτούν οι υπόλοιποι άνθρωποι. Έχουν ένα σύζυγο, μια σύζυγο, ένα σύντροφο, μια σύντροφο που μπορεί να αισθανθεί απειλή από τη νέα ιδέα ή ευκαιρία. Πάλι με αυτούς, πάλι με τον Προκόπη, πάλι με τη Φένη, πάλι μιλάς μαζί τους, πάλι είσαι στο ίντερνετ με αυτούς. Συμβαίνουν και αυτά. Δεν έχουμε μακροπρόθεσμη προοπτική για τη ζωή. Ό,τι φάμε, ό,τι πιούμε και όταν υπάρξει ο τέτοιος μας. Φοβούνται να μιλήσουν στους άλλους ανθρώπους. Αλλά ο κυριότερος, ένας από τους πιο συνηθισμένους λόγους αποτυχίας είναι η συνήθειά μας να τα παρατούμε από μια προσωρινή αποτυχία. Έκανα 3 παρουσιάσεις αυτή τη βδομάδα και δεν μου βγήκαν, άρα δεν είναι για μένα. Αν έκανες 3 παρουσιάσεις και δεν σου βγήκαν αυτή τη βδομάδα,
Και αν έχεις βρει το στατιστικό σου που λέγαμε προηγουμένως, που είναι 5 στα 5, 5 στα 10, δηλαδή 50%, άρα αν έκανες τις 3 παρουσιάσεις αυτή τη εβδομάδα και δεν σου βγήκα, τότε είσαι πολύ κοντά στο να ακούσεις τα ναι στην επόμενη ή στη μεθεπόμενη παρουσίαση. Τα πάντα είναι παιχνίδι του μυαλού. Η διαφορά του επιτυχημένου με τους υπόλοιπους δεν είναι ούτε η έλλειψη δύναμης, ούτε η έλλειψη γνώσης. Απλά η έλλειψη θέλησης. Και έκτο βήμα, γίνε ο ηγέτης που θα ήθελες να έχεις στην ομάδα σου. Αν θέλεις να είσαι επιτυχημένος, βρες κάποιον που έχει πετύχει τα αποτελέσματα που θέλεις και αντίγραψε ακριβώς αυτά που έκανε και θα φτάσεις στα ίδια αποτελέσματα. Βρες ποιος θέλεις να είσαι, βρες κάποιον που είναι αυτό που θα θέλεις να είσαι και ακολούθησε το παράδειγμά του. Είναι όμως εξαιρετικός ηγέτης. Γιατί αν θέλεις να έχεις κάτι διαφορετικό στη ζωή σου, κάνε τα πράγματα διαφορετικά. Βάλε σε αυτά που μαθαίνεις για την ηγεσία τη δική σου ξεχωριστή προσωπικότητα. Γιατί αυτή είναι που θα σε διαφοροποιήσει από τη μάζα. Για να είσαι σπουδαίος ηγέτης όμως, πρέπει πρώτα να γίνεις σπουδαίος άνθρωπος. Στη βάση αρχών, αξιών, ήθους και ηθικής. Ποιες είναι οι αρχές της επιτυχίας στο δικτυακό μάρκετινγκ? Η ορθή προσωπική χρήση. Εάν βάλω και 10 άτομα στην ομάδα μου και θα προσκαλέσω να παρακολουθήσουν σεμινάρια, στο ένα σεμινάριο εγώ δεν είμαι παρόν, στο δεύτερο σεμινάριο εγώ δεν είμαι παρόν, στο τρίτο εγώ δεν είμαι παρόν, στο δεύτερο δεν θα είναι αυτοί παρόντες, στο πέμπτο θα έχουν κάνει διαγραφή και στο έκτο θα έχουν εξαφανιστεί. Η δική μου στάση δηλαδή ορίζει και πώς ακολουθεί η ομάδα. Η θετική σκέψη. Πολύ σημαντικό εργαλείο. Καθημερινή, εβδομαδιαίοι, μηνιαίοι και χρονιαίοι στόχοι. Επιμονή και υπομονή. Συχνή επαφή με τον σπόνσορα. Είναι ο άνθρωπός μας. Ακρίβεια στη δουλειά μας. Δεν μιλάμε στο περίπου, δεν λέμε πιθανόν. Ξέρουμε τι λέμε. Και είναι πάρα πολύ σημαντικό να μην λέμε όσα ξέρουμε, αλλά αυτά που λέμε να τα ξέρουμε. Να έχουμε πίστη. Να πιστεύουμε ότι θα τα καταφέρουμε. Να παίρνουμε πρωτοβουλίες, να έχουμε ενθουσιασμό και να έχουμε όραμα για δημιουργία. Να κάνουμε ορθό καταμερισμό του χρόνου, να μην απορρίπτουμε κανένα, να έχουμε καθημερινή δραστηριότητα. Το κάθε μέρα κάνω κάτι είναι το πιο σοβαρό, σημαντικό, ένα από τα πιο σοβαρά και σημαντικά εργαλεία του επαγγελματία του δικτυακού μάρκετινγκ. Κάθε μέρα κάνω κάτι. Σήμερα βλέπω ένα σεμινάριο, αύριο διαβάζω ένα άρθρο, μεθαύριο εξηγώ σε 3 ανθρώπους τι είναι αυτό που κάνουμε, αντί μεθαύριο μιλώ με τον Προκόπη, παρά μεθαύριο μιλώ με τον Λάκη και πάει λέγοντας. Κάθε μέρα όμως κάνω κάτι που να είναι ταυτισμένο και συνδεδεμένο με το όνειρό μου και με την δραστηριότητά μου. Μαθαίνω από τα όχι. Τα όχι είναι ίσως το μεγαλύτερο σχολείο που μπορεί κάποιος να έχει στην ενασχόλησή του με το δικτυακό μάρκετινγκ. Όταν συνηθίσει να ακούει όχι, μετά δεν φοβάται να κάνει προτάσεις. Στην παλιά εταιρεία που σας περιέγραφα πριν, είχα βάλει ένα στόχο και είχα βγάλει και τα στατιστικά μου, που έλεγε ότι 7 στους 3 μου έλεγαν ναι. Και ήθελα να δημιουργήσω μια ομάδα 700 ατόμων το επόμενο εξάμηνο. Αντί να κάνω ένα πίνακα με 700 κουτάκια για τα ναι, έφτιαξα ένα πίνακα 300 κουτάκια με τα όχι. Και σκεφτόμουν μέσα στο μυαλό μου. Κάθε όχι με παίρνει πιο κοντά στο στόχο μου. Γιατί αν φτάσω τα 300 όχι, σημαίνει έκανα τις σωστές παρουσιάσεις αριθμητικά, σημαίνει ποσοστικά είμαι καλά και προχωρώ. Αυτό με απελευθέρωσε. Μου απελευθέρωσε κάθε αρνητική ενέργεια. Και όταν καλύφθηκε ο πίνακας με τα 300 όχι, ο στόχος είχε υπερκαλυφθεί. Απλά δεν επέτρεψα στον εαυτό μου να αποθαρρύνεται από τα όχι. Μετά από κάθε όχι έλεγα, σε ευχαριστώ πάρα πολύ για τον χρόνο σου, σε ευχαριστώ που με βοηθάς να πετυχαίνω τους στόχους μου. Και με κοιτούσαν παραξενημένοι. Τι εννοείς σε βοηθώ να πετυχαίνεις τους στόχους σου? Ο στόχος μου περιλαμβάνει και τα όχι. Και εσύ είσαι ένα κομμάτι του στόχου μου σήμερα. Σε ευχαριστώ πάρα πολύ. Θα έχουμε επαφές με τον αρχηγό της ομάδας και της οργάνωσης του δικτύου μας. Αυτοκριτική και αυτοκυριαρχία. Αυτοκριτική, επαναλαμβάνω κάτι που έχω ξαναπεί. Δεν είναι κρίνω αρνητικά τον εαυτό μου. Αυτοκριτική είναι αξιολόγηση του εαυτού μου. Κρίνω και τα θετικά, κρίνω και τα μη θετικά.
Κρίνω και τα σωστά μου, κρίνω και τα λάθη μου. Από τα σωστά μου μαθαίνω και τα επαναλαμβάνω, από τα λάθη μου μαθαίνω επίσης και δεν τα επαναλαμβάνω. Από τις μικρές πρόσκαιρες αποτυχίες μαθαίνω τι δεν πρέπει να κάνω. Και από τις μικρές πρόσκαιρες επιτυχίες μαθαίνω τι πρέπει να κάνω. Διατηρώ μια ευχάριστη προσωπικότητα. Τον άνθρωπο απέναντί μου δεν τον ενδιαφέρει πώς πέρασα τη μέρα μου. Δεν τον ενδιαφέρει αν μάλωσα με τον προϊστάμενο μου, αν τα τσούγκρισα με τον προκόπη, αν μου σκάσε λάστιχο στο δρόμο, αν έπεσα από τη μηχανή ή αν ξύπνησα στραβά. Δεν τον νοιάζει. Αυτό νοιάζει εμένα και ας το διαχειριστώ μόνος μου. Ο άλλος που έρχεται απέναντι μου απαιτεί να είμαι καλά μαζί του και να του δείχνω σεβασμό στον χρόνο του. Και να μην μοιράζομαι μαζί του τη μιζέρια μου. Να έχω δύναμη και αποφασιστικότητα. Σταθερότητα είναι πάρα πολύ σημαντική, χωρίς καμπανεβάσματα. Και αν έχουμε καμπανεβάσματα, να είναι του μεγέθους καρδιογραφήματος, αλλά να προχωρά προς τα εμπρός. Να μην βρίσκω άλοθη στον εαυτό μου. Θα μπορούσαμε να βρούμε 1000 άλοθη για να μην είμαστε εδώ απόψε, και όμως είμαστε εδώ. Και είναι ευκαιρία να πω σε όλους σας μπράβο που είστε απόψε εδώ. Γιατί ο καθένας μπορούσε να βρει μια δικαιολογία για να μην είναι. Και κυρίως να έχουμε ήθος και χαμόγελο. Ό,τι σπέρνουμε, θερίζουμε. Και επειδή αυτή η παροιμία έχει παρερμηνευτεί και παρεξηγηθεί. Είναι αλήθεια πως ό,τι σπέρνουμε, θερίζουμε. Αλλά να μην ξεχνάμε και την παραβολή του καλού σπορέα. Ο σπόρος μας δεν θα πάει πάντα σε γόνιμο έδαφος. Άλλοτε θα πάει σε γόνιμο έδαφος, άλλοτε θα πάει στις πέτρες, άλλοτε θα πάει στη ξέρα και άλλοτε θα κατεβούν τα πουλιά και να το φάνε πριν προλάβει να αναπαραχθεί και άλλοτε θα το φάνε τα παράσιτα του χωραφιού και άλλοτε τα ζωήφια. Άρα, αν εμείς θέλουμε πραγματικά να πετύχουμε, θα συνεχίσουμε να σπέρνουμε τον καλό σπόρο και θα αναμένουμε από τα γόνιμα χωράφια να βλαστήσουν. Και γόνιμα χωράφια είναι οι στενοί μας συνεργάτες, οι συνεργάτες που έχουν το ίδιο όραμα με εμάς, ή παρόμοιο όραμα με εμάς και που θέλουν να ακολουθήσουν αυτή τη φανταστική ιδέα. Ο ευκολότερος τρόπος για να αποκτήσεις αυτό που θέλεις είναι να βοηθήσεις τους άλλους να αποκτήσουν αυτό που θέλουν. Άρα επιστρέφουμε σε αυτό που λέγαμε πριν, ότι αν ο συνεργάτης θέλει απλά να βρει 5 άτομα για να μην πληρώνει συνδρομή, τον βοηθάμε να βρει 5 άτομα για να μην πληρώνει συνδρομή. Αν θέλει κάτι άλλο, τον βοηθούμε να βρει το κάτι άλλο. Το σημαντικό είναι εμείς να ξέρουμε ότι μπορούμε να τον βοηθήσουμε μέχρι και στο 1.000.000 να φτάσει. Τα μόνα εμβόλια που χρειαζόμαστε στον δρόμο προς την επιτυχία είναι πίστη στον εαυτό μας, πίστη στο προϊόν μας, πίστη στην εταιρεία μας και πίστη στην ιδέα. Στην ιδέα του δικτυακού μάρκετινγκ. Η αλλαγή της τάσης της καινούργιας θετικής σκέψης γίνεται με διάφορους τρόπους. Ο ένας είναι η ανάγνωση βιβλίων θετικής ψυχολογίας. Ο άλλος είναι η συναναστροφή με θετικούς ανθρώπους. Βγάζουμε τους μίζερους από τη ζωή μας. Είναι energy suckers. Είναι βρικόλακες της ενέργειάς μας. Τους δίνουμε, αν είναι και πολύ στενοί μας άνθρωποι, τους δίνουμε αυτό που τους αναλογεί. Αν είναι συγγενείς μας, μια συνάντηση σε οικογενειακό τραπέζι είναι αρκετή. Δεν θα το βρω και να μοιραστώ μαζί του το όνειρό μου και τους στόχους μου και να μου ρουφήξει όλη μου την ενέργεια. Θα σας πω ένα παράδειγμα που μπορεί να σας φανεί ακραίο, αλλά είναι πραγματικό γεγονός. Μπαίνει κάποτε στο σπίτι μου, όταν ήταν και τα παιδιά μου μικρά, ένας πάρα πολύ καλός μου φίλος. Πάρα πολύ καλός μου φίλος, πολύ αγαπημένος. Και κάθεται στο σαλόνι με τα μούτρα κατεβασμένα και ξεφυσούσε. Του λέω, Κωνσταντίνη, μου συμβαίνει κάτι? Τίποτε. Λέω, του έλα μέσα στο γραφείο να τα πούμε. Λέει, δεν θέλω. Του λέω, είναι κάτι που μπορώ να κάνω για να σε βοηθήσω? Μου λέει, όχι. Του λέω, θέλεις να μοιραστείς κάτι μαζί μου? Μου λέει, όχι. Του λέω, να πας σπίτι σου. Σηκώνομαι, το ανοίγω την πόρτα και του λέω, να φύγεις. Μου λέει, τι? Τη μιζέρια σου μέσα στο σπίτι μου δεν τη θέλω, του λέω. Δεν θα μου γεμίσεις το χώρο μου με αρνητική ενέργεια. Αν μπορώ να σε βοηθήσω σε κάτι, ευχαρίστω να μείνεις. Αν νιώθεις ότι δεν μπορώ να σε βοηθήσω, να μαζέψεις τη μιζέρια σου και να πας στο σπίτι σου. Έκαμε 6 μήνες να μου ξαναμιλήσει. Μα δεν με ενδιαφέρει. Ας μην μου ξαναμιλούσε και ποτέ στη ζωή του. Δεν με ενδιαφέρουν τέτοιοι άνθρωποι στη ζωή μου. Γιατί αν μπορούσα να του κάνω καλό, θα το έκανα ευχαρίστως. Το ίδιο ισχύει και για εσάς. Αν νιώσετε ότι μπορείτε να βοηθήσετε κάποιον, βοηθήστε τον ευχαρίστως. Αν όμως ούτε να τον βοηθήσετε δεν μπορείτε,
Ούτε να τον απαλύνετε δεν μπορείτε. Και το μόνο που θέλει να κάνει είναι να σας μεταδώσει την αρνητική του ενέργεια, τη μιζέρια του και τον κακό του τρόπο να πάει στο καλό και στην ευχή της Παναγίας. Μακριά από εμάς και να είναι καλά. Η παρακολούθηση σεμιναρίων βοηθά στην αλλαγή στάσης ζωής και δημιουργία θετικής σκέψης. Η αυτοκριτική και η αυτογνωσία, αυτό το έχουμε πει πάρα πολλές φορές. Άμα γνωρίσουμε τον εαυτό μας και τον αγαπήσουμε, τότε θα αλλάξουν πολλά πράγματα στη ζωή μας. Ένα καλό βιβλίο δεν κρίνεται από τον συγγραφέα, αλλά από τον αναγνώστη. Το ίδιο ισχύει και για ένα καλό σεμινάριο. Δεν κρίνεται από τον παρουσιαστή, αλλά από τον συμμετέχοντα. Εγώ θα σας προτείνω κάποια βιβλία. Ξυπνήστε το γίγαντα μέσα σας, του Άντονι Ρόμπινς. Ποιος πήρε το τυρί μου, του Σπένσερ Τζόνσον. Είναι ένα πάρα πολύ απλό βιβλίο, σε 10, 15, 20 λεπτά, μισή ώρα διαβάζετε. Ο Άλαν Πις, οι ερωτήσεις δίνουν τις απαντήσεις. Πάρα πολύ χρήσιμο εργαλείο. Η ζωή σας ανήκει, του Φίλιπ Στίβς. Το γίνεται πλούσιο με τη δύναμη της σκέψης, του Ναπολέον Χιλ. Ο μεγαλύτερος πολιτής στον κόσμο, του Οκμαντίνο. Εμένα αυτό το βιβλίο μου άνοιξε τα μάτια και ακολούθησε το ένας καλύτερος τρόπος να ζήσεις του ίδιου συγγραφέα, που είναι επίσης εξαιρετικό. Πώς να κερδίζεις φίλους και να επηρεάζεις τους ανθρώπους. Και νέα έκδοση τώρα που αναφέρεται και στον χώρο του διαδικτύου. Προσκοληθείτε στον ανάδοχό σας ή στον άνθρωπο από την ομάδα που αποτελεί για σας πηγή έμπνευσης και θετικής ψυχολογίας. Μην απευθυνθείς στον κρεοπόλη της γειτονιάς σου για τα προβλήματα της υγείας σου. Ο άσχετος θα σου πει άσχετα πράγματα, αφού είναι άσχετος. Έτυχε πολλές φορές κάποιον να πονάει το γόνατό του, να πηγαίνει στον γιατρό και να του λέει είναι ρήξη μηνίσκου, να πάει για καφέ με τον κολλητό του και να του πει: Ωραία, αυτό παθάτο κι εγώ. Έχει αστούς που έχει. Του λέει: Αφού ο γιατρός με εξέτασε και με ρήξη μηνίσκου. Αφού σου λέω τα ίδια συμπτώματα είχα κι εγώ και ήταν ρήξη χιαστών. Και πιστεύουμε τον κολλητό μας και όχι τον γιατρό μας. Και εδώ, ο κολλητός σας δεν έχει κάτι να σας πει για αυτή την επιχειρηματική ιδέα που ξεκινήσατε. Γιατί δεν ξέρει. Ο κολλητός σας μπορεί να μάθει από εσάς. Εσείς όχι να μάθετε από αυτό. Και όπως λέει και εδώ, δεν θα πάτε στον κρεοπόλη της γειτονιάς σας να του πείτε: Ξέρεις, πονώ λίγο το γόνατο μου, εσύ απασχολείσαι όλη μέρα με κρέατα, πες μου τι να κάνω για να γιάνει το γόνατό μου. Θα πας σε έναν ειδικό, θα πας σε ένα ορθοπαιδικό. Και όταν θες συμβουλές και καθοδήγηση για δικτυακό marketing, θα πας σε έναν ειδικό, θα πας στο σπόνσορα σου, θα πας στον εμπνευστή της ιδέας, θα πας σε κάποιον από την ομάδα σου που θεωρείς ότι μπορεί να σε υποστηρίξει. Ο κολλητός σου, εκείνο που θα προσπαθήσει να κάνει, είναι να κερδίσει από τον χρόνο σου, ώστε να το σπαταλάς μαζί του. Γιατί αν εσύ ξεκινήσεις κάτι καινούριο και βγεις από τον κύκλο σου και τον κύκλο βολικότητας, δύο επιλογές έχεις. Ή να τον τραβήξεις μαζί σου, 3. Ή να τον τραβήξεις μαζί σου, ή να σε τραβήξει πίσω μαζί του, ή να ξεκολλήσεις και να τον αφήσεις πίσω και να προχωρήσεις. Η επιλογή είναι δική σας. Πάντως να σας υποστηρίξει να πετύχετε το στόχο σας, μόνο έναν τρόπο έχει. Να γίνει μέλος της ομάδας σας. Κανένα άλλο τρόπο. Οι dream stealers είναι παντού. Οι κλέφτες ονείρων είναι παντού. Οι άνθρωποι που δεν κάνουν όνειρα, δεν ξέρουν να κάνουν όνειρα ή δεν μπορούν να κάνουν όνειρα ή δεν θέλουν να κάνουν όνειρα, δεν θα υποστηρίξουν κάποιον που κάνει όνειρα. Θα προσπαθούν να τον αποτρέψουν από το να κάνει όνειρα για να τον φέρουν στο ίδιο επίπεδο μαζί τους. Απαλλαγείτε από τους dream stealers στη ζωή σας. Απαλλαγείτε από ανθρώπους που δεν έχουν να σας προσφέρουν. Και αυτό δεν είναι εγωισμός, είναι αυτοπροστασία. Δεν είναι εγωισμός να πετάξω τον φίλο μου τον Κωνσταντίνο έξω από το σπίτι μου. Είναι αυτοπροστασία. Δεν είναι εγωισμός να μην μοιράζομαι τα όνειρά μου με τον αδερφό μου. Είναι αυτοπροστασία. Αδερφός μου είναι, τον αγαπώ, τον λατρεύω. Μέχρι εκεί. Τα όνειρα μου είναι για μένα. Αν τα σεμινάρια σας έχουν, είτε για το σημερινό είτε οποιοδήποτε άλλο, προσφέρει το ελάχιστο όφελος, τότε ορίστε ως άμεση προτεραιότητά σας να μην χάνετε σεμινάριο από τώρα και στο εξής. Και θυμίζω ότι μιλάμε τώρα για τη δημιουργία θετικής σκέψης και αυτογνωσία. Είμαι κύριος του μεγαλείου ή της μικρότητάς μου. Για το που φτάνω ή που πέφτω, έχω εγώ αποκλειστική την ευθύνη. Δεν κατηγορώ κανένα για αυτά που μου συμβαίνουν. Ασχολούμαι μόνο με τον εαυτό μου. Κανείς δεν μπορεί να καθίσει στο σβέρκο μας αν δεν σκύψουμε.
Γι' αυτό να μην παραπονιόμαστε που κάποιοι μας κάθισαν στο σβέρκο, είναι γιατί τους δώσαμε την ευκαιρία. Είναι αποκλειστική ευθύνη μας να προστατεύσουμε τον εαυτό μας. Το μέλλον δεν είναι θέμα ευκαιριών. Το μέλλον μας είναι θέμα επιλογών. Και ο κάθε άνθρωπος είναι το άθροισμα των επιλογών του. Με όλα αυτά που είπαμε απόψε, δεν προσπαθώ να σας πω ποιο είναι το σωστό, γιατί είμαι σίγουρος πως το γνωρίζετε ήδη. Απλά προσπαθώ να σας πείσω να το πράξετε. Αυτά είχαμε για απόψε. Νομίζω ότι τήρησα τους χρόνους που ορίστηκα. Θα κλείσουμε με ένα γνωμικό του Άντονι Ρόπινς, το πλέον αγαπημένο μου. Στις στιγμές των αποφάσεών σας, εκεί φτιάχνετε το πεπρωμένο σας. Η φωτογραφία είναι από τη λίμνη Πλίτβιτσε στην Κροατία, σε ένα από τα ταξίδια που έκανα. Είναι παρμένη από κινητό τηλέφωνο και είναι η ροή θετικής ενέργειας στο μυαλό το δικό μου, των ανθρώπων που συμμετέχουν στο σεμινάριο το σημερινό και σε όλα τα σεμινάρια. Και μπορεί να μας θυμίσει ότι από κάτι μικρό, όπως είναι τα ριάκια, μπορεί να δημιουργηθεί κάτι πολύ μεγάλο, όπως είναι οι 16 ανισόπεδες λίμνες της λίμνης Πλίτβιτσε της Κροατίας. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ. Για τυχόν απορίες και ερωτήσεις είμαι όλος αυτιά.